Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα Google Hangout υποψήφιων βουλευτών. Είμαι η Πελίκα Καραβάλου από το Protagon.gr και μαζί μου έχω την κυρία Διαμαντοπούλου, την κυρία Κατερίνα Διαμαντοπούλου, υποψήφια στην Α Αθήνας με το ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Κικίλια, υποψήφιο στην Α Αθήνας με τη Νέα Δημοκρατία. Καλησπέρα, γεια σας. Και τον κύριο Γιώργο Καραμέρο, υποψήφιο στη Β Αθήνας με τους Οικολόγους Πράσινους. Γεια χαρά. Για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά θα μιλήσουμε σήμερα. Δεν είναι τόσο ευχάριστο, αλλά είναι απαραίτητο να προχωρήσει το συγκεκριμένο. Νομίζω ότι είναι το μεγάλο θέμα και το ζητούμενο για όλες τις ελληνικές οικογένειες αυτή τη στιγμή. Κυρία Διαμαντοπούλου, θα ξεκινήσω από εσάς. Πόσες κάρτες έχετε? Για να σας πω την αλήθεια, καμία. Μία είχα και σταμάτησα να τη χρησιμοποιώ. Κύριε Κικίλια. Εγώ μία έχω, απλά μόνιμα γκρινιάζω με τα κορίτσια του γραφείου μου όταν ήμασταν στο Δήμο και εξηγώ ότι αυτό που αγοράζεις έτσι το πληρώνεις μετά και δεν μπορεί να το μετρήσεις ακριβώς. Κύριε Καραμέρο, εσείς? Έχω μία πιστωτική κάρτα για να κάνω αγορές στο ίντερνετ. Φροντίζω να έχω πάντα μηδενικό υπόλοιπο να την πληρώνω, γιατί δεν θέλω να πληρώνω επιτόκιο 18, 19, 20%. Και έχω και ένα στεγαστικό δάνειο που μου βασανίζει τη ζωή, όπως των περισσότερων Ελλήνων. Δεν τα βγάζετε πέρα? Τα βγάζω πέρα μέχρι που ήρθαν οι έκτακτες φορές, το τέλος δομημένης επιφάνειας και πρώτη φορά πήγα έκανα ρύθμιση στην εφορία. Νομίζω ότι δεν υπάρχει Έλληνας που μπορεί να πει αυτή τη στιγμή ότι δεν έχει δάνεια ή δόσεις να πληρώνει. Και εγώ ανήκω σε αυτή την κατηγορία φυσικά και εγώ ρύθμισα την εφορία μου πρόσφατα όπως ο κύριος Καραμέρος και πιστεύω ακράδαντα ότι αν δεν δώσουμε δυνατότητες ρύθμισης πολλαπλών ρυθμίσεων των δανείων και ρυθμίσεων των χρεών στα ασφαλιστικά ταμεία και στις εφορίες, δεν θα μπορέσει ο κόσμος να συνεχίσει νορμάλ την ζωή του, την επαγγελματική και την οικονομική. Πάντως εγώ, κυρία Διαμαντοπούλου, δεν θα είχα χρέη αν δεν βάζατε έκτακτες φορές και χαράτσια. Προσπαθούσα να είμαι συνεπής. Απλά τα δήλωνα όλα τα εισοδήματά μου και την πάτησα. Κύριε Καραμέρο, με προσπεράσατε και δεν πρόλαβα να απαντήσω. Συγγνώμη, Βασίλη. Ήθελα μόνο να πω ότι οι πιο πολλοί την πατάνε στα μικρά γράμματα και λίγο νωρίτερα από την κρίση, όταν θυμάστε τώρα, όλες οι τράπεζες τρέχανε, σε πέραν τηλέφωνο οι ίδιες και λέγανε πάρει μια κάρτα. Έτσι. Συγχαρητήρια και δίσατε μια κάρτα. Είναι σημαντικό όμως και θα ήθελα να το τονίσω, το είπε πριν ο κ. Καραμέρος, ότι τα επιτόκια, το 18% και το 20% και το 23% δεν φαίνονται σε πρώτη ανάγνωση. Όταν όμως πληρώνεις μόνο τον τόκο σου από την κάρτα, σου έρχονται σε επόμενους μήνες και εκεί παθαίνεις εγκεφαλικό. Αναφερθήκατε στον κόσμο, είπατε ότι οι κάρτες πήγαιναν στα σπίτια του κόσμου. Θα σας πληρώσω ότι δεχτήκαμε και έναν καταιγισμό διαφημιστικών μηνυμάτων όλα αυτά τα χρόνια για διακοποδάνεια, για όλων των ειδών τα δάνεια. Θέλω να ρωτήσω όμως, ο κόσμος είναι αθώος? Όχι, δεν είναι. Δεν είμαι σε αυτούς που θα σας πούνε ότι οι πολίτες είναι ανεύθυνοι, ούτε μου αρέσει να χαϊδεύω αυτιά. Όμως από την άλλη, πιστεύω ότι υπήρχε ένα γενικότερο κλίμα εφορίας. Κατά τη διάρκεια των ετών της διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, το κράτος δανειζόταν ασύστολα. Μόνο το 2009 το κράτος δανείστηκε 105 δισεκατομμύρια δραχμές. Ένα λεπτάκι, Βασίλη, να ολοκληρώσω. Τα τελευταία 2 χρόνια, να θυμίσω ότι υπήρξαν νόμοι, ο νόμος Κατσέλη για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά και τις υπερχρεωμένες επιχειρήσεις που προστατεύει την πρώτη κατοικία και πάρα πολλοί άνθρωποι μπήκανε σε αυτή τη διαδικασία. Να θυμίσω ότι μπήκαν για πρώτη φορά κανόνες στις εισπρακτικές εταιρείες. Θυμάστε την κατάσταση το 2009, όταν όλους τους κυνήγαγαν από το πρωί ως το βράδυ εισπρακτικές εταιρείες και τα Σαββατοκύριακα. Τώρα έχουν μπει κανόνες, καταγράφονται... Παίρνουν μόνο τις καθημερινές τώρα. Είναι σημαντικά πράγματα αυτά και να μην τα ξεχνάμε. Κύριε Καραμέρο, θα ήθελα να ακούσω και τη δική σας γνώμη για τις ευθύνες του κόσμου. Τι να σου πω, ότι μαζί τα φάγαμε, όχι δεν τα φάγαμε μαζί. Εγώ δεν είμαι καθόλου αυτής της λογικής. Όσο για τις τράπεζες, είναι σαν να πας σε ένα εστιατόριο και να πάθεις δηλητηρίαση. Τι ευθύνη έχεις? Κάποιος το διαφήμιζε το εστιατόριο, εσύ μπήκες, κάποιος το σέρβιρε πάρα πολύ ωραίο, έφαγες, πλήρωσες και το λογαριασμό. Από εκεί και πέρα, το τι σου σέρβιραν, γιατί μιλάμε για τοξικά προϊόντα, μιλάμε για δάνεια σε ξένο νόμισμα. Τα 2 μεγάλα κόμματα από παιδιά που είστε, όπως και να το κάνουν, δεν είναι ντροπή, αλλά είσαστε, έτσι. Τη Μεγάλη Δευτέρα ψήφισαν να πάρουν 7 εκατομμύρια ευρώ τα κόμματα ανεκχώρητα προς τα χρέη τους στις τράπεζες. Και συζητάμε τώρα αν θα ρυθμίσουν για τους πολίτες το θέμα των τραπεζών.
Τα δύο μεγάλα κόμματα. Δεν συμφωνώ, αν θέλετε, και να πάω και ένα βήμα παρακάτω. Ούτε με ποσά ή προνόμια τα οποία είχαν βουλευτές τον τελευταίο καιρό, ούτε με ποσά και προνόμια τα οποία είχαν μεγαλοδημοσιογράφοι τον τελευταίο καιρό. Είναι μια πραγματικότητα αυτή και το ξέρετε. Το ξέρουμε όλοι. Ούτε με αυτή τη φούσκα. Όπου οι δημοσιογράφοι τα πέραν από ιδιωτικές εταιρείες και οι πολιτικοί από το δημόσιο. Και οι σχέσεις μεταξύ τους. Μεγάλο θέμα ανοίγει. Το πολιτικό σύστημα δεν είναι μόνο η πολιτική και το ξέρετε. Μετέχουν πάρα πολύ στο πολιτικό σύστημα, μετέχουν και οι δημοσιογράφοι, μετέχουν και οι καθοδηγητές. Οκ, το πιάσα το μήνυμα, παιδιά. Ναι, αλλά δεν είναι προσωπικό όμως και το ξέρεις. Εντάξει. Έτσι, δεν είναι προσωπικό και το ξέρεις. Κύριε Καραμέρο, ποια ήταν η προσωπική σας περικοπή? Η προσωπική μου περικοπή από τα εισοδήματά μου έχουν πέσει γύρω στο 60%. Δουλεύω 60% περισσότερο χρόνο και βγάζω 60% λιγότερο. Το πρώτο πράγμα που κόψατε για να ανταπεξέλθατε από έχω κόψει όλα αυτά τα οποία θεωρούνται περιττά έξοδα, δηλαδή έχουμε κόψει τις πολλές μετακινήσεις, έχουμε κόψει τα delivery στο σπίτι, έχουμε σταματήσει να είμαστε συνεπείς στην εφορία, είναι η αλήθεια. Έτσι. Έχουμε φάει τόσα αυγά τηγανιτά αντί για delivery όσα δεν έχουμε φάει μέχρι τα 35 μας. Προσπαθούμε, αλλά τι μπορώ να κόψω? Μπορώ να κόψω τα λεφτά για τους παιδικούς σταθμούς των παιδιών μου ή να μην πληρώνω το δάνειο του σπιτιού μου? Αυτό θα κάνω τώρα. Δεν έχει μείνει τίποτα άλλο. Κύριε Κικίλια, εσείς? Εγώ ήμουν ειδικευόμενος γιατρός μέχρι πριν από λίγο που πήρα την ειδικότητά μου. Δεν χρειάζεται να πω αυτά τα νέα παιδιά που σπουδάζουν 20 χρόνια και τραβάνε. Έτσι, εφημερίες όλη την ημέρα, 2-24 ώρα. Παιδιά που είναι 35 και 36 και 37 χρονών και έχουν πλέον τις οικογένειές τους και τα παιδιά τους. Πληρώνονται κάτι λιγότερο από 1.000 ευρώ για 20 χρόνων σπουδές. Από εκεί και πέρα ήμουν τυχερός, έπαιξα μπάσκετ. Από αυτό έχω 2 δραχμές και μπορώ να κάνω τη διαχείρισή μου. Μου λέτε ότι δεν χρειάστηκε να περικόψετε κάτι από τα προσωπικά σας έξοδα. Τα προσωπικά μου έξοδα πάντα ήταν λιτά, για να σας εξηγήσω τον λόγο. Όταν έπαιζα μπάσκετ, δεν προλάβαινα να κάνω πολλά, σπούδασα στην ιατρική. Όταν σπούδασα στην ιατρική, δεν προλάβαινα να κάνω πολλά, ασχολήθηκα με τα κοινά. Οπότε την ανηφόρα ανεβαίνουμε και την κάνουμε πάντα λογισμένα. Κυρία Διαμαντοπούλου, εσείς? Εγώ, επειδή εργάζομαι στον ιδιωτικό τομέα, είμαι ελεύθερος επαγγελματίας και καταλαβαίνετε ότι στους ελεύθερους επαγγελματίες έχει γίνει κυριολεκτικά σφαγή των εισοδημάτων. Αντιμετωπίζω την ίδια κατάσταση με τον κύριο Καραμέρο. Έχω κόψει πάρα πολλά πράγματα από την καθημερινότητά μου, δεν συζητάμε για διασκέδαση καθόλου. Και προσπαθώ να στηρίξω και τους συνανθρώπους μου. Στην οικογένειά μου υπάρχει ένας άνεργος και υπάρχει και ένας που εργάζεται αλλά δεν αμείβεται, όπως πάρα πολλά παιδιά αυτό το διάστημα, για μήνες δεν πληρώνεται. Κύριε Κικίλια, να γίνει κούρεμα όλων των δανείων και πόσο να είναι αυτό? Για να μπορέσει να σωθεί το ελληνικό νοικοκυριό πρέπει να υπάρξει ανάπτυξη. Είναι μια καραμέλα που φοριέται πολύ στους τελευταίους μήνες και από ειδικούς και από μη. Δηλαδή να ξαναπαραχθεί πλούτος. Ο πλούτος, τον οποίο εμείς είχαμε στο μυαλό μας ως ανάπτυξη τα τελευταία χρόνια, ήταν το φασόν. Ήμασταν φασονατζίδες της Ευρώπης. Και από αυτό εισπράταμε. Δεν μπορεί να γίνει πλέον. Το κάνουν άλλες χώρες με μισθούς της πείνας. Καραμέρο, στο ίδιο ερώτημα. Να γίνει κούρεμα στα υπερχρεωμένα νοικοκυριά? Σαφέστατα να γίνει κούρεμα. Είναι βασική μου άποψη. Τα στεγαστικά δάνεια και τα καταναλωτικά. Θα σας πω, να γίνει κούρεμα στα στεγαστικά δάνεια κατά κύριο λόγο. Θυμίζω ότι η σύνθεση της Βουλής, ο κ. Κουτρουμάνης έφερε μια τροπολογία που έβαζε στη ρύθμιση για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά και τους επαγγελματίες και την πήρε άλλο πίσω γιατί δεν βόλευε τις τράπεζες. Θεωρώ ότι είναι τόσο στενός ο εναγκαλισμός των δύο μεγάλων κομμάτων και το ξέρουμε και η κοινωνία το ξέρει και από το ρεπορτάζ το ξέρουμε με τις τράπεζες των δύο μεγάλων κομμάτων που δεν μπορούν να αντιδράσουν. Είναι σαν να βγάζουν τα ίδια στα μάτια και δεν μιλάω για τους παριστάμενους εδώ. Κατά πρώτον, δεν θεωρώ ότι ένα ενδεχόμενο κούρεμα στα νοικοκυριά, στα δάνεια των πολιτών πρέπει να μείνει μόνο στα στεγαστικά. Και στις επιχειρήσεις, σε όλα τα είδη δανείων θεωρώ ότι πρέπει να γίνει και πρέπει να είναι ίσο με τη μέση μείωση του εισοδήματος που έχει υποστεί ο Έλληνας φορολογούμενος. Ακόμα και για τις δαπάνες πολυτελείας. Δεν μπορείς να τις ξεχωρίσεις αυτές. Πώς δεν μπορείς? Κλιμακωτά. Άλλος πήρε βίλα και άλλος πήρε διαμέρισμα. Το ίδιο θα γλιτώσουν. Είναι στεγαστικό και τα δύο όμως, να σας θυμίσω, κύριε Καραμέρο. Δεν μπορούμε να ελέγξουμε. Πήρε 400 τετραγωνικά στη Γλυφάδα. Πόσο να του κόψεις? Δεν μπορούμε να κάνουμε αυτό το διαχωρισμό.
ο καθένας έκανε τις δαπάνες ανάλογα με το επίπεδο διαβίωσής του. Δεν γίνεται αυτός ο διαχωρισμός. Στεγαστικό πήρε και ο ένας, στεγαστικό και ο άλλος. Κύριε Κικίλια, οι αιτήσεις για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά έχουν ξεπεράσει τις 17.000 και οι αποφάσεις που έχουν βγει είναι μόλις 1.200. Τι θα γίνει με το δικαστικό μας σύστημα? Αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Και βέβαια, για να καταλάβετε, μου κάνετε αυτή την ερώτηση και δεν ξέρετε ότι σε αυτό το μνημόνιο που το κακίζουμε όλοι πρώτος εγώ, υπάρχει και αυτό. Υπάρχει και αυτό. Μας ζητούν να περιορίσουμε τον χρόνο των αποφάσεων, αν δεν κάνω λάθος, maximum στον 1,5 χρόνο. Έχω φίλους δικαστικούς, στιβάζονται οι αποφάσεις, είναι λίγοι, είναι ταλαιπωρημένοι, δεν είναι σωστό το σύστημα, πρέπει να τα αλλάξουμε. Θα αλλάξει ποτέ κάτι σε αυτή τη χώρα? Κύριε Καραμέρο, εσείς που απορρίπτετε και το Μνημόνιο 1 και το Μνημόνιο 2. Να πω, παρακαλώ. Το Μνημόνιο περιέχει όμως ρυθμίσεις όπως αυτή της δικαιοσύνης, που ήταν κάτι που δεν το κάναμε από μόνοι μας. Θα σας πω πάρα πολύ απλά, γιατί έχω συγκεκριμένη θέση για το ζήτημα του μνημονίου. Οι οικολόγοι πράσινοι είναι κατά των μνημονίων, κυρίως γιατί έθεσαν ανέφικτους δημοσιονομικούς στόχους που οδηγούν την Ελλάδα εκτός Ευρωζώνης. Γιατί δεν θεωρείτε όμως ότι υπάρχουν και πράγματα λογικά μέσα στο μνημόνιο που θα έπρεπε να είχαμε κάνει κανονικά από μόνοι μας? Αν με αφήσετε, θα σας πω ακριβώς. Παρακαλώ. Όπως επειδή το Μνημόνιο 2, για παράδειγμα, έχει 73 ρυθμίσεις μέσα, σαφέστατα και περιέχει πράγματα που θα είχαν γίνει. Και έτσι, μαζί με τον κόσμο που βάλετε από το Μνημόνιο, αντιδρά και αυτό που εγώ λέω ντόπια εθνική παράγκα. Τα μνημόνια δεν είναι μπαμπούλες και τα μνημόνια δεν είναι μπετόν. Μας ενοχλούν πολύ όμως και μας αλλάζουν τη ζωή οι ρυθμίσεις που δεν ξέρω αν ήταν και απαιτήσεις της Τρόικας και των δανειστών, το να μειωθούν οι μισθοί, το να μειωθούν και να καταγκρεμνιστούν κυριολεκτικά τα συλλογικά αγαθά, κάτι που τα έψαχναν χρόνια και οι βιομήχανοι και αυτό που λέμε κεφάλαιο που δεν το δαιμονοποιώ, αλλά είναι μια πραγματικότητα. Όχι λοιπόν αντιμνημονιακή πατιέρα. Ωραία. Δεν μας φταίνε για όλα τα μνημόνια. Τι θα γίνει με τις 16.000 αιτήσεις που βρίσκονται σε αναμονή αυτή τη στιγμή? Έχει περάσει νόμος για την επίσπευση των δικών. Φαίνεται όμως ότι υπάρχουν πάρα πολλά πρακτικά προβλήματα για να γίνει αυτό πραγματικότητα. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι ο επόμενος Υπουργός Δικαιοσύνης να δει το θέμα επισταμένος, να δει που κολλάει και να δώσει προτεραιότητα σε αυτές τις υποθέσεις. Εγώ πιστεύω ότι έχει ένα πρόβλημα η ερώτηση, να μου επιτρέψει να πω, συνάδελφε, και θα σου εξηγήσω γιατί. Πρώτα απ' όλα, είναι 16.000 οι αιτήσεις, γιατί πολύ απλά όποιος καταθέτει αίτηση και γίνεται δεκτή, στη συνέχεια για 2 χρόνια δεν πληρώνει δόσεις. Πρώτον. Δεύτερον, οι αιτήσεις από 16.000 θα γίνουν 5 εκατομμύρια σε λίγο. Οπότε πρέπει να προσλάβουμε, δεν ξέρω εγώ, δεκαπλάσιο προσωπικό στη δικαιοσύνη για να τα απεξέρχονται. Οι αιτήσεις είναι το σύμπτωμα. Το πρόβλημα είναι τα στεγαστικά δάνεια και τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Άρα που πάμε? Στις τράπεζες. Κυρία Διαμαντοπούλου, έχει ευθύνη το πολιτικό σύστημα για τον υπερδανισμό? Υπάρχει μεγάλη ευθύνη στο πολιτικό σύστημα, σας το ξαναείπα. Υπάρχει όμως ευθύνη και ευρύτερα συνολικά της ελληνικής κοινωνίας. Δηλαδή δεν είναι μόνο οι πολιτικοί, είναι και οι τραπεζίτες που έχουν ευθύνη, είναι και οι συνδικαλιστές σε όλους τους χώρους, είναι όλοι όσοι μετέχουν και είναι κεφαλές αυτής της κοινωνίας που είχαν λόγο και μπορούσαν να χτυπήσουν τα καμπανάκια νωρίτερα. Την ίδια ερώτηση θα ήθελα να μου απαντήσετε για τις ευθύνες του πολιτικού συστήματος. Κοιτάξτε, εμένα με κυνηγάνε γι' αυτό. Επειδή λέω τα πράγματα με το όνομά τους και μάλλον αυτό δεν αρέσει. Οι ευθύνες είναι πάρα πολύ μεγάλες, αλλά τι ωραίο κλισέ. Το λέμε, το πετάμε και ξεμπερδέψαμε. Δεν είναι έτσι. Για μια ακόμη φορά, μ' άρεσε που άκουσα ότι από το 1974 μέχρι σήμερα θα δούμε τα πόθεν έσχες όλων. Ποιοι μπήκαν στην πολιτική, πώς μπήκαν και πώς βγήκανε. Γιατί εδώ πέρα υπάρχουν άνθρωποι που έχουν το επάγγελμά τους και άλλοι που είναι επαγγελματίες της πολιτικής. Άνθρωποι που μπήκαν με το παντελόνι στην πολιτική και βγήκανε με 50 σπίτια, 100 σπίτια, 150 σπίτια. Για μια ακόμη φορά τονίζω, για να μην τρώμε κουτόχορτο. Εάν δεν βρεθεί τρόπος να ξαναπαράξουμε πλούτο, να έχουμε μια μορφή ανάπτυξης, άρα να κινηθεί πάλι το χρήμα στην αγορά, κανένας δεν θα ανασάνει. Κύριε Καραμέρο, εσάς δεν θα σας ρωτήσω για τις ευθύνες του πολιτικού συστήματος. Θα σας ρωτήσω όμως για τις ευθύνες των δημοσιογράφων. Τεράστιες και μπορώ να σας πω, γιατί το είδα το πάρτι μπροστά μου να γίνεται, έστω και αν δεν συμμετείχα. Γράψατε εσείς ποτέ κάτι, προειδοποίησατε τον κόσμο για αυτό που ήταν να έρθει? Στο σημείο που θα μπορούσα να μην χάσω τη δουλειά μου, έγραψα ή είπα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι επειδή οι δημοσιογράφοι είμαστε υπάλληλοι, για να μην κοροϊδευόμαστε τώρα, και ευτυχώς μας έδωσε την ευκαιρία ο καλός Θεός και έχουμε το ίντερνετ και μπορούμε να μιλάμε και να γράφουμε άνετα, κάτι που εγώ κάνω
στο ίντερνετ και μιλάω και γράφω άνετα. Τώρα στην τηλεόραση, στο ραδιόφωνο και τα πιο παλιά συστημικά μέσα, ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά ότι είναι πολύ δύσκολο να πούμε όλη την αλήθεια, γιατί πάρα πολύ απλά τα μέσα ενημέρωσης είναι ιδιοκτησία εργολάβων, κατασκευαστών, άλλων που ασχολούνται με την ενέργεια. Μην κρυβόμαστε, παιδιά, από το δάχτυλό μας. Παρακολουθήσατε ένα Google Hangout υποψηφίων βουλευτών με θέματα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Ευχαριστώ πολύ και τους τρεις και σας εύχομαι καλή επιτυχία. Εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία. Κατερίνα, να φας την Άννα, εύχομαι. Βασίλη, θα πας μια χαρά, σούπερ.